Καλησπέρα και πάλι με ένα ακόμα βιντεάκι με μια ακόμα νέα συσκευή που έχω στα χέρια μου. Με μια μικρή καθυστέρηση η OnePlus έστειλε το Media Kit για το νέο OnePlus 8 TAF. Είναι μια διαφορετική συσκευασία από αυτή που θα πωλείται στα καταστήματα, περιέχει μερικά ακόμα πράγματα. Στο συγκεκριμένο βίντεο παραδοσιακά θα την ανοίξω, θα δούμε τι άλλο περιέχει ακριβώς και φυσικά θα δούμε και το νέο OnePlus 8 TAF, το οποίο έρχεται επίσημα στη χώρα μας τις επόμενες ημέρες και είναι μια εντυπωσιακή συσκευή για τα χρήματα που κοστίζει και με αυτά που προσφέρει. Πολύ ενδιαφέρουσα η επιλογή της πρότασης που έχει στην εξωτερική πλευρά του το Media Kit Ultra Stops at Nothing και μάλιστα την επαναλαμβάνει αρκετές φορές. Κάτι υπονοεί με αυτό η OnePlus. Παρ' όλα αυτά, για να δοκιμάσουμε να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, ναι, τα καταφέραμε. Να το αφήσουμε αυτό εκτός πλάνου αναγκαστικά, αν κάτσει. Έκατσε, μπράβο, έκατσε. Λοιπόν, να δούμε πώς ανοίγει τώρα, γιατί είναι ανάποδα. Για να το γυρίσουμε. Λοιπόν, hello. Γεια σου και εσένα λοιπόν. Να δούμε τι άλλο έχουμε μέσα και πώς ανοίγει βασικά. Ναι, βέβαια. Φάκελος OnePlus 8 TAF Reviewer's Guide. Αυτό θα μας χρειαστεί στη συνέχεια για το αναλυτικό review. Το αφήνουμε στην άκρη προς το παρόν και έχουμε δύο διαφορετικές θήκες μαζί με την ίδια τη συσκευή. Πολύ εντυπωσιακή η μία από αυτές σαν σχέδιο, η άλλη είναι λίγο πιο παραδοσιακή. Λοιπόν, τις αφήσουμε και αυτές λίγο στην άκρη προς το παρόν. Να βγάλουμε και το ίδιο το OnePlus 8 TAF από τη συσκευασία του, το οποίο φυσικά είναι ασφαλισμένο, και να μαζέψουμε λίγο όλο αυτό το τεράστιο Media Kit για να δούμε την ίδια τη συσκευή. Αφήσαμε στην άκρη λοιπόν το Media Kit, έχουμε το ίδιο το OnePlus 8 TAF σφραγισμένο στη συσκευασία του. Η έκδοση που έχω στα χέρια μου είναι αυτή με 256 GB αποθηκευτικού χώρου και 12 GB μνήμης RAM. Η καλύτερη που θα υπάρχει διαθέσιμη για τη συσκευή. Είναι και σε ένα Aquamarine Green χρώμα, το νέο χρώμα που παρουσίασε η εταιρεία με το συγκεκριμένο μοντέλο, το χρώμα στο οποίο είναι και η θήκη που θα δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, να θυμίσουμε τα βασικά χαρακτηριστικά του. Snapdragon 865 επεξεργαστή στο εσωτερικό του, οθόνη με υψηλό ρυθμό ανανέωσης 120 Hz στις 6,55 inches σε διαγώνιο και με Full HD Plus ανάλυση, θα τη δούμε λίγο αναλυτικότερα στη συνέχεια, και 4 κάμερες στο πίσω μέρος της συσκευής, σε μια διαφορετική μάλιστα διάταξη σε σύγκριση με το συνηθισμένο, μάλλον με αυτό που μας έχει συνηθίσει η OnePlus, και αρκετά ακόμα ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά. Πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία να το δούμε μαζί από κοντά. Έχει μάλιστα και ένα open αυτοκολλητάκι στο πίσω μέρος, δεν θα χρειαστούμε μαχαίρι για το OnePlus 8 TAF. Με λίγο σεβασμό, εντάξει, ένα μικρό κομμάτι έφυγε. Λοιπόν, να βγάλουμε και την υπόλοιπη ζελατίνα. Ναι, ακούγεται, δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε αυτό. Λοιπόν, την αφήνουμε στην άκρη, να ανοίξουμε το κουτί λίγο γρήγορα. Δεν θέλει να ανοίξει γρήγορα, να το προσπαθήσουμε με το χέρι. Λοιπόν, έλα. Η εταιρεία πάντα κάνει τις συσκευασίες των συσκευών της, ξεχωρίζουν από το συνηθισμένο και είναι ενδιαφέρον αυτό. Λοιπόν, OnePlus, μάλιστα, το έχουμε δει 100 φορές ως τώρα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Πολλά και διαφορετικά. Invitation letter, pin ejector, εντάξει, οδηγός γρήγορης εκκίνησης, σε ευχαριστούμε. Αυτοκόλλητα Never Settle OnePlus 8 TAF, να διαλέξουμε αυτό που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Πληροφορίες ασφαλείας, μπράβο τους. Λοιπόν, και η υψηλότερη τιμή SAR που έχει η συσκευή, μάλιστα, το αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Ωραία. Το ίδιο το OnePlus 8 TAF και αυτό για λίγο ακόμα στην άκρη. Και παραδοσιακά έχουμε μία ακόμα θήκη, μια διάφανη θήκη σιλικόνης. Αυτή περιέχεται με τη συσκευασία, οι άλλες δύο περιέχονται στο Media Kit, δεν θα πωλούνται μαζί με τη συσκευή. Never Settle λοιπόν το αναφέρει και πάνω στη θήκη η εταιρεία, το logo της. Λοιπόν, την αφήνουμε και αυτή στην άκρη. Το καλώδιο, το κόκκινο παραδοσιακά USB Type-C καλώδιο της OnePlus, εδώ μάλιστα είναι USB Type-C και από τις δύο πλευρές, και αυτό γιατί το OnePlus 8 TAF είναι η πρώτη συσκευή της εταιρείας που έρχεται με ακόμα πιο γρήγορη φόρτιση στα 65W, μια μικρή λοιπόν διαφορά στο καλώδιο, και ο ίδιος ο εντυπωσιακός φορτιστής για 65W φορτιστής είναι και πολύ μικρός σε μέγεθος. Λοιπόν, τον ξαναβάλουμε πίσω στη θέση του και το φορτιστή, να μαζέψω μάλλον τα πολλά περιεχόμενα της συσκευασίας και να δούμε το ίδιο το OnePlus 8 TAF 8T.
Αυτό είναι λοιπόν το ίδιο το OnePlus 8T, αυτό είναι το πολύ ξεχωριστό, διαφορετικό από το συνηθισμένο χρώμα στο πίσω μέρος του. Να βγάλουμε μια ακόμα ζελατίνα από την ίδια τη συσκευή. Εντάξει, έφυγε χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια. Λοιπόν, και το αναγνωριστικό του τηλεφώνου, δεν υπάρχει λόγος να το κρατήσουμε το συγκεκριμένο αυτοκόλλητο πάνω στο τηλέφωνο. Λοιπόν, αυτό είναι το χρώμα πίσω μέρος κατασκευασμένο από γυαλί. Το OnePlus 8 TAF είναι κατασκευασμένο από Gorilla Glass 5 στην πίσω πλευρά, αλλά και προφανώς προστατεύει και την οθόνη του αντίστοιχα με Gorilla Glass 5. Όχι η νεότερη έκδοση, αλλά είναι και μια συσκευή με λίγο χαμηλότερο κόστος. Οι 4 διαφορετικές κάμερες στην διαφορετική επίσης διάταξη που είπαμε σε σύγκριση με τα υπόλοιπα τηλέφωνα της εταιρείας. Το πλαίσιο του είναι κατασκευασμένο από αλουμίνιο. Εντυπωσιακά καλή κατασκευή για ένα τηλέφωνο σε αυτό το κόστος. Το OnePlus 8 TAF, στο πάνω μέρος έχουμε μόνο ένα μικρόφωνο για το noise cancellation, δεν υπάρχει IR blaster, δεν υπάρχει σχεδόν σε κανένα τηλέφωνο της εταιρείας, και στην κάτω πλευρά έχουμε το ένα ηχείο και τη USB Type-C θύρα, την υποδοχή για την κάρτα SIM. Το ακουστικό του OnePlus 8 TAF λειτουργεί σαν δεύτερο ηχείο για στερεοφωνικό ήχο. Λοιπόν, power button, ο πάντα χρήσιμος διακόπτης για να αλλάζουμε σε αθόρυβη και λειτουργία και do not disturb χωρίς να χρειάζεται να ξεκλειδώσουμε τη συσκευή, και τα πλήκτρα της έντασης στην αριστερή πλευρά του. Πάμε να το ανοίξουμε για πρώτη φορά, να περιμένουμε να ολοκληρωθεί η πρώτη εκκίνηση. Έχουμε και ζελατίνα, ναι, έχουμε και ζελατίνα προστασίας πάνω από την οθόνη του OnePlus 8 TAF. Πάντα καλοδεχούμενη, αν χρησιμοποιήσουμε μία από τις θήκες ή έστω αυτή που περιλαμβάνεται στη συσκευασία του, το προστατεύουμε κατευθείαν χωρίς να χρειάζεται να βρούμε και να τοποθετήσουμε κάτι και πάνω από την οθόνη του. Λοιπόν, 6,55 inches η διαγώνιο στη συγκεκριμένη οθόνη, είπαμε 2400x1080 pixels η ανάλυση της και με υψηλό ρυθμό ανανέωσης στα 120 Hz. Να περάσουμε λίγο τον οδηγό εκκίνησης και να επανέλθουμε αμέσως μετά. Ολοκληρώσαμε λοιπόν τον οδηγό εκκίνησης, είναι έτοιμο πλέον για να το χρησιμοποιήσω το OnePlus 8 TAF. Πριν δούμε τις κάμερες στο πίσω μέρος του, λίγα ακόμα πράγματα για την οθόνη. Εκτός όλων των άλλων, έχει τον αισθητήρα αποτυπωμάτων ενσωματωμένο στο εσωτερικό της. Είναι οπτικής τεχνολογίας, όπως άλλωστε σε όλες τις συσκευές εταιρείας. Συνεχίζει να είναι εντυπωσιακά γρήγορος στο να ξεκλειδώνει με την πρώτη προσπάθεια. Και να δούμε λίγο αναλυτικά τις εντυπωσιακά πολλές δυνατότητες που προσφέρουν όλες τις συσκευές της εταιρείας για την προσαρμογή της οθόνης εκεί ακριβώς που τη θέλουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε το ρυθμό ανανέωσης. Οι επιλογές είναι μόνο 120 Hz και 60 Hz. Δεν υπάρχει επιλογή για αυτόματη προσαρμογή ανάλογα με την εφαρμογή ή μια ενδιάμεση επιλογή στα 90 Hz για μειωμένη κατανάλωση ενέργειας. Μπορούμε να επιλέξουμε διαφορετική χρωματική απόδοση για την οθόνη. Αν διαλέξουμε το Advanced, μπορούμε να επιλέξουμε εμείς ακριβώς ποιο χρωματικό πρότυπο θα τηρεί η συσκευή. Θα την αφήσουμε στο Vivid, στην έντονη χρωματική απεικόνηση. Και πάμε να δούμε λίγο κανονικά ότι η οθόνη υποστηρίζει φυσικά και την προβολή HDR βίντεο. Να δούμε λίγο και τα στερεοφωνικά ηχεία του OnePlus 8 TAF. Να τα χαμηλώσουμε γιατί δεν είναι ανάγκη να ακούγεται τόσο δυνατά. Παρ' όλα αυτά, εντυπωσιακά υψηλή ένταση, εντυπωσιακή η οθόνη του τηλεφώνου και σε χρώμα και σε φωτεινότητα, αλλά και προφανώς για την υποστήριξη HDR περιεχομένου. Λοιπόν, και OnePlus Oxygen OS 11 είναι η πρώτη συσκευή που βλέπω με το νέο Android 11, αντίστοιχα την νεότερη έκδοση του λειτουργικού συστήματος της Google. Έχει διαφορές σε σύγκριση με τις προηγούμενες εκδόσεις του Oxygen OS. Αυτό είναι κάτι που θα το δούμε λίγο αναλυτικότερα στο review της συσκευής. Πάμε τώρα να δούμε λίγο και τις 4 κάμερες στο πίσω μέρος του. Πάμε λοιπόν να δούμε πρώτα τη βασική κάμερα του OnePlus 8T. Η ανάλυση της είναι στα 48 MP. Χρησιμοποιεί τον IMX586 αισθητήρα της Sony, όπως και πολλά προηγούμενα τηλέφωνα της εταιρείας. Εδώ πιθανόν κάποια στιγμή η OnePlus θα πρέπει να επιλέξει μια νεότερη κάμερα για κάποια επόμενη συσκευή της. Παρ' όλα αυτά η απόδοσή της πιθανότατα είναι ικανοποιητική, όπως είναι σε όλες τις συσκευές που χρησιμοποιούν το συγκεκριμένο αισθητήρα. F-stop 1,8 το διαφραγμαστό φακό και έρχεται κανονικά με optical image stabilization. Η δεύτερη κάμερα έχει υψηλή θεωρητικά ανάλυση στα 16 MP. Έχει έναν ultra wide φακό με ένα σημαντικά μεγαλύτερο πλάνο σε κάθε φωτογραφία. Θα το δούμε αυτό στη συνέχεια. Και μαζί με αυτή υπάρχει και μια τρίτη κάμερα, macro κάμερα για φωτογραφίες από πολύ μικρή απόσταση. Και μια τέταρτη κάμερα, η οποία είναι περισσότερο υπάρχει για να μπορεί εμπορικά η OnePlus να πει ότι είναι 4 κάμερες στο 8T. Είναι
ένας αισθητήρας βάθους και μάλιστα είναι μονόχρωμος, είναι ασπρόμαυρη συγκεκριμένη κάμερα και χρησιμοποιείται για φωτογραφίες πορτρέτου. Πάμε λοιπόν στην εφαρμογή να δούμε πώς ακριβώς λειτουργούν οι 4 κάμερες αυτές. Αυτή είναι η βασική κάμερα και το πλάνο που μπορεί να δει. Να γυρίσουμε, ναι, σε ευχαριστούμε. Να γυρίσουμε στην κάμερα με τον υπερευρυγόνιο φακό. Βλέπουμε ότι είναι σημαντικά μεγαλύτερο το πλάνο από αυτό της βασικής κάμερας του OnePlus 8T και έχουμε και μία επιλογή για 2x zoom, το οποίο γίνεται ψηφιακά από τη βασική κάμερα του τηλεφώνου. Λοιπόν, η μακροκάμερα τώρα είναι εύκολα προσβάσιμη από ένα πλήκτρο στην ίδια την εφαρμογή της κάμερας, δεν χρειάζεται να ψάξουμε να τη βρούμε και παραδοσιακά μπορούμε να πλησιάσουμε πολύ κοντά σε αυτό που θέλουμε να φωτογραφίσουμε και να βγάλουμε μια σχετικά καλή ή σωστά εστιασμένη φωτογραφία. Εδώ μια παρατήρηση, η συγκεκριμένη μακροκάμερα στο OnePlus 8T δεν έχει autofocus, κάτι που σημαίνει ότι όπως μας ενημερώνει η εφαρμογή πρέπει να πλησιάσουμε εμείς στη σωστή απόσταση για να βγάλουμε τη φωτογραφία που θέλουμε. Θα θέλαμε να υπάρχει, παρόλα αυτά δεν είναι τόσο σημαντική η έλλειψη. Αλλάξαμε λίγο το πλάνο, πάμε να δούμε τις δύο διαφορετικές θήκες που περιλαμβάνονται στο Media Kit. Η μία από τις δύο είναι σαφώς πιο απλή και είναι στο ίδιο χρώμα με την ίδια τη συσκευή. Προφανώς η εταιρεία το έχει κάνει αυτό ώστε να μπορεί κάποιος να την επιλέξει και να μην κρύβει το χρώμα που είναι σαφώς εντυπωσιακό και σίγουρα συνήθιστο. Να δούμε λίγο όμως τη δεύτερη θήκη με το πολύ διαφορετικό και εντυπωσιακό σχέδιο, το οποίο μάλιστα φαίνεται να είναι και τρισδιάστατο. Να δοκιμάσουμε να ανοίξουμε τη συσκευασία χωρίς να κοπούμε κατά προτίμηση. Μαχαίρι αναγκαστικά εδώ, δεν είναι σαν το κουτί του ίδιου του OnePlus 8T. Λοιπόν, ζούμε επικίνδυνα, τα καταφέραμε χωρίς ατύχημα. Λοιπόν, να ανοίξουμε. Αυτή είναι η θήκη, σαφώς εντυπωσιακή, δεν είναι ιδιαίτερα μαλακό το υλικό, είναι μια λίγο πιο σκληρή θήκη, παρόλα αυτά δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Το πλαϊνό της μέρος είναι αρκετά παχύ για να προστατεύει το ίδιο το τηλέφωνο. Λοιπόν, να τη βάλουμε στο OnePlus 8 TAF και με αυτή τη θήκη θα το χρησιμοποιήσω. Είναι σαφώς και όμορφη αλλά και εντυπωσιακή για να ξεχωρίζει και από μακριά τι τηλέφωνο έχει κάποιος στα χέρια του, ότι είναι της OnePlus και συγκεκριμένα το 8T. Λοιπόν, αυτή είναι μια πρώτη εικόνα για το νέο τηλέφωνο της εταιρείας. Σαφώς θα το χρησιμοποιήσω σαν βασική μου συσκευή τις επόμενες μέρες. Θα βγάλω επιτέλους την κάρτα μου από το Note 20 Ultra και θα επανέλθουμε φυσικά με το αναλυτικό του review σε μερικές ημέρες από σήμερα. Καλή συνέχεια από εμένα και θα τα πούμε και πάλι πολύ σύντομα.